Λοιπόν, καταγράφω με στάνταρ την κάμερα, οθόνη ανοιχτή, προβολάκι δεξιά μπροστά λευκό, προβολάκι κίτρινο πίσω, για να δούμε και το τέτοιο επάνω για να δούμε πώς φαίνεται το πίσω. Καλημέρα. Πιάσανε τα κρύα εδώ στην Τρίπολη. Ζεστό καφεδάκι, πρωί-πρωί, Σάββατο σήμερα. Αυτό που βλέπετε τώρα είναι Κυριακή για εσάς. Λοιπόν, δεν σας έδειξα κάτι. Μπουζί μεταβλητού διακαίνου. Το βλέπετε. Φοβερό μπουζί, καινούριο. Λοιπόν, τι έχουμε σήμερα, τι σας είχα πει. Σας είχα πει ότι θα μιλήσουμε για τους τρόπους ανίχνευσης ενός misfire. Ας υπενθυμίσω σε κάποιους τι είναι το misfire. Το misfire είναι όταν ο θάλαμος καύσης δεν μπορεί να ξεκινήσει την έναυση. Όταν το μπουζί λοιπόν δώσει σπινθήρα και πρέπει κανονικά να ξεκινήσει η έναυση του καυσίμου κατά τη φάση της μέγιστης συμπίεσης, δεν ξεκινάει η έναυση, το καύσιμο λοιπόν δεν αναφλέγεται, άρα λοιπόν το καύσιμο αυτό φεύγει όπως είναι προς την εξαγωγή. Με την παρουσία λοιπόν των καταλυτών αλλά και με τους αυστηρότερους κανονισμούς ρήπων της Ευρώπης και της Αμερικής, έπρεπε να εισέλθουν συστήματα ανίχνευσης των misfire. Συστήματα ανίχνευσης λοιπόν, τα οποία θα έδιναν στη δυνατότητα στους τεχνικούς να καταλάβουν πότε έγινε misfire, πότε λοιπόν δεν έγινε η έναυση του καυσίμου και αυτό το καύσιμο πήγε στον καταλύτη και από εκεί παρήγαγε τοξικά αέρια στο περιβάλλον. Αυτά η ανίχνευση του misfire γίνεται εκτός του γεγονότος για να προστατέψουμε τον κινητήρα, γίνεται για να προστατέψουμε τον καταλύτη, γιατί ο καταλύτης, η ζωή του καταλύτη εξαρτάται από το πώς θα δουλεύει ο κινητήρας εμπρός. Αν έχουμε πολλά misfire, πολύ άκαυστο μείγμα το οποίο καταλήγει στον καταλύτη, τότε ο καταλύτης θα σηκώσει πολύ υψηλές θερμοκρασίες και θα καταστραφεί. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από τις μεθόδους ανίχνευσης του misfire, οι οποίες δεν είναι και τόσο, είναι μάλλον πιο παράξενες. Η πρώτη είναι η οπτική μέθοδος, με διάφορους καθρέπτες, με κάμερες ενδοσκοπικές, αλλά και με διάφορους άλλους αισθητήρες. Οπτικά μπορούν οι μηχανικοί να παρατηρήσουν το misfire εντός του θαλάμου καύσης. Βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, αυτή η μέθοδος δεν γίνεται στα δικά μας αυτοκίνητα, αλλά στα εργαστήρια. Δεύτερη μέθοδος. Ανάλυση της πίεσης του θαλάμου καύσης. Τοποθέτηση αισθητήρων πίεσης εκτός του θαλάμου καύσης, κάπου εκεί δίπλα στο μπουζί, οι οποίοι αναλύουν την πίεση του θαλάμου καύσης στο σύνολο των χρόνων ενός τετράχρονου κινητήρα. Η πίεση του θαλάμου καύσης εξαρτάται άμεσα από την ποιότητα της ανάφλεξης του μείγματος. Έτσι. Ούτε αυτός ο τρόπος ήταν πολύ εφικτός για τα δικά μας αυτοκίνητα. Οι αισθητήρες ψιλοδιαλύονταν στις υψηλές θερμοκρασίες που υποβάλλονταν οριακά έξω από το θάλαμο καύσης. Είναι τρόπος, μέθοδος ανίχνευσης του misfire για τις εταιρείες και για τους κατασκευαστές, για τα εργοστάσια. Τρίτος τρόπος. Ανάλυση της ροπής του στροφάλου. Με διάφορες μεθόδους και διάφορους αισθητήρες που τοποθετούνταν εξωτερικά από το στρόφαλο, από τη μία και από την άλλη μεριά, μελετούσαν τη ροπή του στροφάλου και μπορούσαν να αντιληφθούν σε συνάμας, ταυτόχρονα βέβαια με τους αισθητήρες θέσης, να μπορούσαν να αντιληφθούν ποιος κύλινδρος δεν έκανε έναυση ανάλογα με τη μέτρηση του κάθε αισθητήρα και το αποτέλεσμα από τη μέτρηση της ροπής. Όπως ξέρετε, ο τετράχρονος κινητήρας, ο τετρακύλινδρος κινητήρας
κάνει σε μία στροφή του στροφάλου 4 εκρήξεις. Τα 4 πιστόνια λοιπόν. Έτσι λοιπόν αντιλαμβάνεται τις διαφορές της ροπής μεταξύ των 4 ενάυσεων του ενός κύκλου και μπορούσαν να βγάλουν αποτέλεσμα για ένα κακό misfire, για μια κακή έναυση του μείγματος. Τέταρτον, ανάλυση της πίεσης των καυσαερίων. Με αισθητήρες πίεσης των καυσαερίων μπορούν πολύ εύκολα οι μηχανικοί να αναλύσουν τα καυσαέρια και να δουν από την πίεση των καυσαερίων πότε έγινε misfire. Η πίεση των καυσαερίων, να ξέρετε, η πίεση προς τα έξω στην εξάτμιση δεν είναι σταθερή, είναι ένας ρυθμός ανάλογα με τον κινητήρα, έτσι, ανάλογα με τις στροφές του κινητήρα. Αυτός λοιπόν ο ρυθμός αναλύεται από έναν αισθητήρα πίεσης και μπορεί να μας δείξει πολύ εύκολα το misfire σε έναν κύλινδρο. Πέμπτος τρόπος, γωνιακή ταχύτητα στροφάλου. Αυτοί οι δύο τελευταίοι τρόποι που σας πω, αυτός και ο επόμενος, είναι αυτοί οι οποίοι χρησιμοποιούνται ευρέως στα αυτοκίνητά μας. Η ανάλυση της γωνιακής ταχύτητας του στροφάλου είναι αυτή η οποία με τον αισθητήρα στροφάλου πανεύκολα οι κατασκευαστές μελετάνε την ταχύτητα, τις αυξομοιώσεις της ταχύτητας του στροφάλου. Ο στρόφαλος όταν γυρίζει και γίνονται οι εκρήξεις δεν γυρίζει με την ίδια ταχύτητα συνεχώς. Η ταχύτητά του αυξάνει όταν ξεκινάει η έναυση, έτσι, όταν γίνεται η έναυση, και χαμηλώνει μέχρι την επόμενη έναυση. Η γωνιακή ταχύτητα λοιπόν του στροφάλου, αναλύοντας τα δεδομένα της γωνιακής ταχύτητας, μας δίνουν πολύ εύκολα το ένα misfire, αλλά και το πιο misfire ήταν αυτό που έγινε. Σε ποιο κύλινδρο λοιπόν έγινε το misfire. Έκτον, το έκτο είναι το πιο ωραίο απ' όλα. Μέτρηση των ρευμάτων ιονισμού εντός του θαλάμου καύσης. Όταν έχουμε έκρηξη, μετά το πέρας της έκρηξης από ένα μπουζί, όταν το μπουζί τελειώσει το σπινθήρα, τον απαιτούμενο χρυσήρα που χρειάζεται για να ξεκινήσει η έναυση, μετά το τέλος της φλόγας και της έκρηξης του μείγματος, δημιουργούνται ρεύματα ιονισμού, τα οποία ο εγκέφαλος μαζί με τον πολλαπλασιαστή χρησιμοποιούν τις ακροδέκτες του μπουζί προκειμένου να μετρήσουν τα ρεύματα που παρήχθησαν εντός του θαλάμου καύσης μεταξύ του ηλεκτροδίου της γύεσης και του θετικού ηλεκτροδίου, μεταξύ εδώ. Άρα λοιπόν το ίδιο το μπουζί χρησιμοποιείται σαν όργανο μέτρησης μαζί με το coil, μαζί με τον πολλαπλασιαστή και την ECU και τον εγκέφαλο, προκειμένου να αναλυθεί τα ρεύματα ιονισμού που δημιουργήθηκαν, τα οποία είναι διαφορετικά. Δεν δημιουργούνται ρεύματα ιονισμού, αλλά δεν γίνει έκρηξη. Ανάλογα λοιπόν με την έκρηξη και τη φλόγα, έχουμε μια πολύ καλή ανάλυση του τι φλόγα, του πώς έγινε η έκρηξη εντός του θαλάμου καύσης. Εκπληκτικός τρόπος, πραγματικά. Αυτοί ήταν λοιπόν οι 6 τρόποι ανίχνευσης ενός misfire. Είχατε σκεφτεί ποτέ ότι συμβαίνουν τόσα πράγματα σε έναν κινητήρα? Κι όμως. Πόσες είναι οι φορές λοιπόν που έχεις αναρωτηθεί, ξεκίνησες για το ταξίδι και λες έχω καλή πίεση στα λάστιχα, δεν έχω καλή πίεση στα λάστιχα, λες να μου καταναλώνει περισσότερη βενζίνη, λες να μου γλιστρήσει σε καμιά στροφή και να πάω ευθεία? Ήρθε η ώρα λοιπόν να σου δείξω ένα προϊόν το οποίο θα σε βοηθήσει και είναι εξαιρετικά οικονομικό. Θα σου δείχνει ανά πάσα στιγμή ποια είναι η πίεση των ελαστικών σου, παρόλο που δεν έχει το αυτοκίνητό σου αυτή τη δυνατότητα. Θα στη δείχνει σε ένα ωραιότατο καντράν, το οποίο θα φορτίζει αυτόματα από τον ήλιο και θα ξέρεις ανά πάσα στιγμή τι πίεση έχει στα ελαστικά σου. Ούτε θα κινδυνεύεις να σκοτωθείς, αλλά ούτε θα κινδυνεύεις να έχεις πολύ υψηλή κατανάλωση στο δρόμο. Για πάμε λοιπόν να δούμε.
Σήμερα σας έχω ένα άλλο προϊόν. Σήμερα σας έχω, μου έστειλε εδώ το GearBest, ένα Tire Pressure Monitoring System, TPMS. TPMS. Τι είναι αυτό το πράγμα? Αυτό είναι ένα προϊόν το οποίο δίνει τη δυνατότητα στον οδηγό να ελέγχει ανά πάσα στιγμή την πίεση των ελαστικών του. Έχει μια οθόνη λοιπόν μέσα στο ταμπλό, αυτό τουλάχιστον περιμένω να δω, μια οθόνη στο ταμπλό η οποία μας δείχνει την πίεση των ελαστικών που έχουν, ώστε τα ελαστικά μας να μην ξεφεύγουν ποτέ από την επιθυμητή πίεση. Για να ανοίξουμε λοιπόν το προϊόν. Το προϊόν περιέχει τις οδηγίες χρήσης, πώς θα κάνεις εγκατάσταση, πώς θα γίνει η εγκατάσταση στις βαλβίδες. Έχει προφανώς, έχει 4 βαλβίδες οι οποίες βιδώνονται προφανώς με κάποιον τρόπο για να μην τις κλέβουν. 4 βαλβίδες που τις βάζεις στην πίεση, στη βαλβίδα στα ελαστικά, στη βαλβίδα, στη ζάντα. 4 βαλβίδες, σου λέει πού θα πάει πια, left front, right front, rear right, rear left, και έχει και το προϊόν το οποίο μπαίνει μέσα στο αυτοκίνητο και το οποίο σου δείχνει την πίεση των ελαστικών. Βλέπω εδώ έχει δύο διπλής όψεως ταινίες για να κολληθεί σε κάποιο σημείο ή στο τζάμι, προφανώς στο τζάμι, γιατί εδώ έχει κυψέλη για να φορτίζεται, έχει μέσα μπαταρία και αυτό φορτίζεται, και έχει και USB για τη φόρτισή του ή και για μόνιμη τοποθέτηση έχει USB για να φορτίζει. Και εδώ έχει, τι έχει, δεν ξέρω, εδώ έχει μια οθονούλα και εδώ κάτι το οποίο δεν μπορώ να καταλάβω. Εδώ σου δείχνει πώς θα ακουμπώσεις τις βαλβίδες και εδώ μας δείχνει πώς θα συνδεθεί με το αυτοκίνητο, πώς θα συνδεθούν μάλλον οι βαλβίδες με αυτό το όργανο, προκειμένου να μας δείχνει. Είναι touchkeys εκείνα τα 3. Ναι, πολύ ωραία. Προφανώς το ορίζουμε εμείς την ελάχιστη πίεση. Υψηλής πίεση, έχει alert για υψηλή πίεση, alert για χαμηλή πίεση προφανώς, alert υψηλής θερμοκρασίας, γιατί διαβάζει και θερμοκρασία, περίεργο. Fast leakage alert, alert δηλαδή για γρήγορη διαρροή, αν έχει προφανώς σπάσει κάποιο λάστιχο, και alert για low battery, για χαμηλή μπαταρία. Κάνει pairing του σένσορες και ταιριάζεις δηλαδή τους σένσορες, τους αισθητήρες με αυτή τη συσκευή και αρχίζει να σου δείχνει. Έχει κάτι άλλο? Τι έχει εδώ από κάτω? Εδώ από κάτω έχει το κλειδί με το οποίο σφίγγεις και το κλειδάκι με το οποίο βάζεις τις βαλβίδες, με το οποίο βιδώνεις τις βαλβίδες για να μην τις κλέβουν. Οι βαλβίδες δεν είναι ειδικές. Δεν ξεβιδώνουν με οτιδήποτε κλειδί, ξεβιδώνουν με συγκεκριμένο κλειδί και υπάρχει λόγος που μπαίνουν. Το βάζεις από μέσα σαν δεύτερο παξιμάδι, σαν κόντρα παξιμάδι μαζί με ο ring για να μην χάνουνε. Έλα ρε. Μάλιστα. Αυτό είναι το προϊόν. Πάμε να το βάλουμε στο Smart. Να δούμε πώς θα είναι. Για πάμε σιγά. Για να δούμε λοιπόν τι θα γίνει τώρα με αυτό το πράγμα εδώ. Αυτό έχει μπαταρία μέσα το καθένα. Έχει δικιά του μπαταρία. Για να δούμε. Το βάζεις. Βάζεις το ένα με το άλλο με το εργαλείο που δίνει. Να το ξεβίδωσε. Και ξεβιδώνει αυτή η βαλβιδούλα που έχει στη μέση. Για να δούμε. Να το, και την μπαταριούλα. Και την μπαταριούλα αυτή τα βίδωσα, για να δούμε τώρα τι κάνουμε. Power on, power off. Ναι, σιγά μην έχει μπαταρία τώρα αυτό. PSI λέει, μπαταρία γεμάτο, και δείχνει και ένα αυτοκινητάκι και θερμοκρασία.
Ναι. Α, αυτά είναι τα διάφορα mode που δουλεύει. Ναι. Ναι. Λοιπόν, δείτε πίεση που έχω στο Smart. 23 PSI λέει, 22 PSI, 25 PSI, 23 PSI. Και εδώ είναι οι βαθμοί. Οι βαθμοί. Οι βαθμοί Κελσίου που διαβάζει ο κάθε αισθητήρας. Εδώ είναι ότι φορτίζει από τον ήλιο, γιατί έχω ανοιγμένα τα φώτα του μαγαζού και δέχεται ακτινοβολία. Τόσο λίγο αέρα έχω μέσα. Αυτό ήταν λοιπόν. Με τιμή από 45 μέχρι 50-55 δολάρια το πιο ακριβό, σας δίνει την ικανότητα να παρακολουθείτε σε πραγματικό χρόνο την πίεση και θερμοκρασία των ελαστικών σας. Δεν είναι κακό. Πολύ μου άρεσε. Πολύ μου άρεσε. Από το να έχετε στο μυαλό σας όλη την ώρα καλό προϊόν. Μπορείτε να πάτε στο description κάτω στο GearBest που το βάζω. Εκεί θα βρείτε ακριβώς το προϊόν για το οποίο σας περιγράφω, αλλά και άλλα προϊόντα στο GearBest, ίδια προϊόντα διαφορετικά στο GearBest, τα οποία κάνουν ακριβώς αυτή τη δουλειά. Να είστε καλά, ευχαριστώ, τα λέμε στο επόμενο. Καλό είναι, δεν είναι κακό. Το πλάκα σας έκανα, δεν είναι μπουζί, είναι κατεστραμμένο μπουζίνι, το οποίο η πορσελάνη διαλύθηκε, βλέπετε εδώ, και γυρίζει γύρω-γύρω.